Η ιστορία της Ρώμης είναι από τις πιο συναρπαστικές που γνώρισε ποτέ η ανθρωπότητα. Μια μικρή πόλη, χτισμένη δίπλα στον Τίβερη, κατάφερε μέσα σε λίγους αιώνες να εξελιχθεί σε μία από τις μεγαλύτερες και πιο επιδραστικές αυτοκρατορίες της ιστορίας. Μια αυτοκρατορία που άφησε ανεξίτηλο σημάδι και στην Ελλάδα. Η αρχή της ρωμαϊκής ιστορίας τοποθετείται γύρω στο έτος 753 π.Χ., όταν, σύμφωνα με τον μύθο, οι δίδυμοι αδελφοί Ρωμήλος και Ρώμος, βρέφη που τάισε μια λίκαινα, ίδρυσαν τη Ρώμη. Αν και θρυλική, αυτή η ιστορία δείχνει πόσο σημαντική ήταν για τους Ρωμαίους οι συμβολισμοί και οι παραδόσεις. Για πολλούς αιώνες, η Ρώμη ήταν μια μικρή βασιλεία. Όμως, περίπου στο έτος 509 π.Χ., οι Ρωμαίοι έδιωξαν τον τελευταίο βασιλιά τους και δημιούργησαν τη Ρωμαϊκή Δημοκρατία. Από τότε, η πόλη άρχισε να επεκτείνεται διαρκώς, χρησιμοποιώντας μια στρατηγική που την έκανε σχεδόν ανίκητη. Συνδύαζε στρατιωτική δύναμη, διπλωματία και την ικανότητα να αφομοιώνει ξένα στοιχεία. Καθοριστικό σημείο της ανόδου της Ρώμης ήταν οι πόλεμοι με την Καρχιδόνα, οι γνωστοί Καρχιδονιακοί πόλεμοι, που ξεκίνησαν γύρω στο έτος 264 π.Χ. Σε έναν από αυτούς εμφανίζεται ο θρυλικός Ανίβας, ο οποίος διέσχισε τις Άλπεις με ελέφαντες, καταφέρνοντας κάτι που ακόμα και σήμερα φαίνεται αδύνατο. Η νίκη των Ρωμαίων απέναντι σε έναν τόσο μεγάλο στρατιλάτη έδειξε σε όλο τον τότε κόσμο ότι η Ρώμη ήταν δύναμη που δεν μπορούσε εύκολα να σταματήσει. Από εκεί και πέρα, η Ρώμη στράφηκε προς την Ελλάδα. Σταδιακά, μέσα από μια σειρά μαχών, όπως στη μάχη της Πύδνας, η Ελλάδα εντάχθηκε στη Ρωμαϊκή επικράτεια γύρω στο έτος 146 π.Χ. Αυτό όμως δεν σήμαινε ότι η Ελλάδα εξαφανίστηκε πολιτισμικά. Το αντίθετο. Οι Ρωμαίοι γοητεύτηκαν από τον ελληνικό πολιτισμό, τη φιλοσοφία, την τέχνη και την επιστήμη. Δεν είναι τυχαίο ότι έλεγαν «Η Ελλάδα κατέκτησε τον άγριο κατακτητή». Ακόμη και ο Ιούλιος Καίσαρ λάτρευε τα ελληνικά γράμματα, ενώ ο Μέγας Κικέρον μελετούσε συνεχώς Έλληνες φιλοσόφους. Γύρω στο έτος 49 π.Χ. ξεκινά η μεγάλη εμφύλια σύγκρουση μεταξύ του Ιουλίου Καίσαρα και του Πομπείου. Η νίκη του Καίσαρα και η ανάληψη της απόλυτης εξουσίας οδήγησαν στη μετάβαση από τη δημοκρατία στην αυτοκρατορία. Μετά τη δολοφονία του, ο ανιψιός του, Οκταβιανός, ο οποίος αργότερα ονομάστηκε Αύγουστος, έγινε ο πρώτος πραγματικός αυτοκράτορας της Ρώμης, γύρω στο έτος 31 π.Χ. Η περίοδος που ακολούθησε ήταν ο χρυσός αιώνας της Ρώμης. Τεράστια έργα υποδομών, δρόμοι που ένωναν ολόκληρη την αυτοκρατορία, ακουαδήμια, γέφυρες και επιτεύγματα που προκαλούν δέος μέχρι και σήμερα. Παράλληλα, η Ελλάδα συνέχισε να αποτελεί το πνευματικό κέντρο της αυτοκρατορίας. Οι μορφωμένοι Ρωμαίοι ταξίδευαν στην Αθήνα για να σπουδάσουν και πολλοί αυτοκράτορες λάτρευαν την ελληνική κουλτούρα. Ο αυτοκράτορας Αδριανός, για παράδειγμα, αγάπησε τόσο την πόλη της Αθήνας, ώστε της χάρισε μνημεία και επενδύσεις, αφήνοντας πίσω του έργα που στέκουν ακόμη. Ένα από τα σημαντικότερα γεγονότα στην ιστορία της αυτοκρατορίας ήταν η διάδοση του χριστιανισμού. Στα χρόνια του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου, γύρω στο έτος 330 μετά Χριστόν, η πρωτεύουσα μεταφέρθηκε στην Κωνσταντινούπολη, μια πόλη με έντονο ελληνικό χαρακτήρα. Αυτό το γεγονός άλλαξε για πάντα την πορεία της αυτοκρατορίας και του κόσμου. Με τον χρόνο, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία διαιρέθηκε σε δυτική και ανατολική. Η δυτική κατέρευσε γύρω στο έτος 476 μετά Χριστόν, όμως η ανατολική, δηλαδή το Βυζάντιο, συνέχισε να ζει και να αναπτύσσεται. Με ελληνική γλώσσα, ελληνική κουλτούρα και χριστιανική πίστη, η αυτοκρατορία αυτή υπήρξε άμεσος συνεχιστής της Ρώμης για περισσότερο από 1000 χρόνια. Αν το σκεφτούμε, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία δεν τελείωσε πραγματικά. Η κληρονομιά της επιβιώνει μέχρι σήμερα. Το δίκαιο, η αρχιτεκτονική, η στρατηγική, η γλώσσα, οι δρόμοι, ακόμη και ο τρόπος διακυβέρνησης πολλών σύγχρονων κρατών
έχουν ρίζες στη Ρώμη. Και φυσικά, η Ελλάδα, μέσα από τη σχέση της με τη Ρώμη, βοήθησε να διαμορφωθεί αυτή η τεράστια πολιτισμική κληρονομιά. Σήμερα, όταν μιλάμε για την άνοδο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, μιλάμε ουσιαστικά για την άνοδο ενός κόσμου που άλλαξε για πάντα την πορεία της ιστορίας. Μιας αυτοκρατορίας που, από μια μικρή πόλη δίπλα στον Τίβερη, έγινε το κέντρο του αρχαίου κόσμου. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το ιστορικό ταξίδι και να μάθατε κάτι νέο. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας.